Πέρεθ, ο Καμαρά με πάσα Χατζηλιάδης κάνει αυτό το σουτ, δεν απειλεί ιδιαίτερα τον Θανάση Γεωργίου. Με φάλτσο κεφαλιά εξ επαφής ο Ρεπετσάς πέφτει στο έδαφος και έχει δοθεί νομίζω επιθετικό φάουλ στον Ορφέκα τον Βρονταρά. Ο Γκούρμα εδώ διαμαρτύρεται για κάποιο λόγο, για να δούμε. Το Σεπτέμβριο ήρθε δανεικός και παίζει. Εδώ για να ξαναδούμε τη φάση από μακριά. Όχι, δεν υπάρχει καμία επαφή με του Γκούρμα με τον Βρονταρά. Ο Βρονταράς πηγαίνει προς το μέρος του. Ανύψηλο στόπερ με 2 γκολ φέτος για τη Λαμία. Λοιπόν, Γκέρμο Πέρεθ για τον Γκούρμα, κεφαλιά έξω από καλή θέση, δεν μπορεί να κατεβάσει την μπάλα κάτω. Κάνει την ευκαιρία ο Γκούρμα. Και πάλι στους του Απόλλωνα η εικόνα μας. Ιστορική ομάδα, επαναλαμβάνω, απέκτησε φέτος τον ΠΑΟΚ στο κύπελο, ο Απόλλωνα της Καλαμαριάς, με τον Μάκη Δανδίκα να είναι υπηρεσιακός. Και μια άλλη άποψη, για να ξαναδούμε πάλι τον Αναστασόπουλο. Εδώ είναι η ενέργεια του Βασίλη Παπαδόπουλου για κόκκινη κάρτα. Για να το ξαναδούμε. Βέβαια, κόκκινη κάρτα είναι αυτή. Δείχνει κίτρινη ο κύριος Τσαμούρης. Ναι, αν δει κανείς το replay, σημαίνει ότι ποδοσφαίρου είναι αποβολή. Τρίτο που αγωνίζεται μετά από μεγάλο τραυματισμό. Λοιπόν, ωραία η προσπάθεια εδώ και το σούτ, υποπίεση έξω, ατομική ενέργεια από τον Ντελέκο. Ψηλά η μπάλα, ο Δήμο απομακρύνει, το γυριστό σούτ, μεγάλη ευκαιρία από το γυριστό σούτ του Λεάνδρου. Η μπάλα πρέπει να χτύπησε στη ρίζα του δεξιού στήλου. Έξω, αυτή ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία, ξανά το παίρνω του Βασιλόγιαννη. Απομακρύνει ο Δήμου και το σούτ, ναι, έχει χτυπήσει στο σίδερο η μπάλα. Ο Πίνο had την ευκαιρία να πετύχει το πρώτο του γκολ με τη φανέλα της Λαμίας. Να ο Γενκά με τον Γκέρμο Πέρεθ επιχειρεί το shoot out. Κακαράς offside του Ντελέκος. Ναι, ήταν αρκετά μπροστά. Για να δούμε και πάλι εδώ, βλέπετε ο Δήμου καλύπτει τουλάχιστον 1 μέτρο τη στιγμή της μπαλιάς. Δεν είναι offside, επηρεάζει το βοηθός και από το σήκωμα των χεριών των αμυντικών του Απόλλωνα. Δεν υπάρχει offside στη φάση. Ο Βρονταράς πάλι δεν είχε καλό οπτικό πεδίο, καταφέρει να διώξει γιατί την μπάλα ήρθε σε σημείο που τον βοήθησε. Ο Κακαράς αλλάζει το παιχνίδι, ο Γενγκά γυρίζει σε ένα σημείο που χάνει τεράστια ευκαιρία πάλι ο Γενκά. Ο Λεάνδρο γύρισε στην μπάλα, ο Γενκά χάσει την ευκαιρία. Ο Λεάνδρο βγήκε από τα πλάγια και ο Γενκά χάνει μεγάλη ευκαιρία ξανά. Η φάση εδώ είναι ο Λεάνδρο από τα αριστερά που είχε μείνει μπροστά ο στόπερ, γυρίζει ωραία την μπάλα. Παραπάτησε ο Γενκά. Χτύψε και στον Δήμου λίγο η μπάλα και έφυγε έξω ξανά. Νέα σέντρα, Χατζηλιάδης δεν μπορεί να την βρει. Το σουτ του Γκούρμα, σώζει ο Χατζηλιάδης. Αυτός που έκανε το λάθος το διόρθωσε και μάλιστα κερδίζει και το δεύτερη συμμετοχή του μόλις με τον Απόλλωνα φέτος. Ωραία, περνάει την μπάλα ο νεόφυτος, πλασάρει ο Γκούρμα, δεν μπόρεσε ο Βρονταράς που τον έχει βρει μπάλα και πέφτει στο έδαφος. Μεγάλη ευκαιρία που χάνει ο Μάριο Γκούρμα, δείτε εδώ. Η παλιά για τον Γκούρμα. Το σουτ με το δεξί στην αγκαλιά του Βρονταρά, πολύ πιο έξω από εκεί που θα μπορούσε να απειλήσει ο Γκούρμα. Αναστασόπουλος στην σέντρα. Το γυριστό πολύ ωραίο από τον Καμαρά. Λοιπόν, ο παίκτης που δεν συμμετείχε καθόλου μέχρι τώρα στο παιχνίδι, στο 69ο λεπτό. Ανοίγει το σκορ, το πρώτο του γκολ με τη φανέλα της Λαμίας. Ίσως να αποβεί καθοριστικό για την συνέχεια. 1-0 στο 69 για την Λαμία με τον Ανρή Καμαρά να σκοράρει και να χάνει τις αγκαλιές των φίλων και συνεργατών. Ξανά η σέντρα από τον Αναστασόπουλο, ωραίο δεξί διαγώνιο βολέ. Για μια ακόμα φορά ένα από τα ωραιότερα γκολ της σεζόν αυτό, καθώς είναι και εξαιρετικά κρίσιμο. Στη γωνία η μπάλα δεν μπόρεσε Χατζηλιάδης, δεν μπόρεσε ο Βρονταράς. 1-0 με τον Καμαρά.
να σκοράρει για πρώτη φορά με τη φανέλα της Λαμίας. Εδώ οι φίλοι του Απόλλωνα και ο Μάκης Δανδίκας μουσκεμένος πλέον. Δεν μπορεί ο Μπίνομπάμπα να σταματήσει τον Βασιλόγιαννη. Αρή Καμαρά, σουτάρι. Πολύ καλή η επέμβαση από τον Βρονταρά. Ευκαιρία για τον Αρή Καμαρά που είχε δεύτερο γκολ στο 82. Στην μπάλα δεξιά, Ψυχογιός συγκλίνει. Η πάσα του είναι καλή. Το πλασέ 1-1 από τον Φιγκουερόα στο 86. Παγώνει Λαμία. Ισοφαρίζει ο Απόλλων και πανηγυρίζουν εδώ οι φιλαθλοί του. Ο κόσμος στην εξέδρα αρχίζει να αναρωτιέται τι γίνεται στο επόμενο σενάριο. Φιγκουερόα λοιπόν, ξανά η φάση. Έχει την μπάλα ο Ψυχογιός. Περνάει στον Σουλίδη που δεν ακουμπάει την μπάλα ο Σουλίδης. Για να δούμε και πάλι. Πήγε να πατήσει την μπάλα. Καταλήγει στον Φιγκουερόα που πετύχει το δεύτερο του γκολ του φανέλα του Απόλλωνα. Το πρώτο το είχε πετύχει επί της Ζακίνθου στο 2 αγωνιστικές πριν, 2 παιχνίδια πριν. 1-1. Τα πράγματα γίνονται πλέον πολύ δύσκολα για τη Λαμία. Βασιλόγιαννης είναι, συγγνώμη. Βγάζει την μπάλα αριστερά. Λεάνδρο χαμηλά. Βαγγελόπουλος δεν μπορεί. Το πλασέ out από τον νεόφυτο Κώστα. Πήγε να πεις κάτι. Ο Γκιγέρμο Πέρεθ έχει δεξιά και βρίσκει τον Καμαρά. Καμαρά κάνει την σέντρα, κεφαλιά, πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον Γκούρμα. Μπλοκάρει ο Βρονταράς και πέφτει πάνω στην μπάλα στοργικά. Ξανά η φάση, ωραία έκανε την κίνηση ο Γκούρμα, πήρε την κεφαλιά, 1 μέτρο αριστερά, δεν ξαναπήγαινε την μπάλα, θα μπαίνει στα δίχτυα. Σέντρα του Αρή Καμαρά. Ο Μάριο Γκούρμα δεν τα καταφέρει. Τζον Καμαρά, σέντρα του Αναστασόπουλου. Νέα κεφαλιά στην περιοχή. Από καλή θέση, μπάλα στο στήλο, φοβερή ευκαιρία που χάνει ο Καμαρά στο 95ο σχεδόν λεπτό, στο 95ο λεπτό. Καλή εκεί που είναι μόνο ο Βρονταράς. Ο χρόνος μειώνεται. Εδώ ξανά η φάση. Πρώτη κεφαλιά. Προλαβαίνει ο Καμαρά. Δεν ξέρω τι ζητάει. Εδώ ξανά ο νεόφυτος ο Καμαρά. Κοντά του ο Παύλος Δήμου πριν από 15 χρόνια εδώ. Την ξέρει την ομάδα, ξέρει το κλίμα και η ομάδα του πάλεψε όμως να μας πει για το παιχνίδι. Ο Δημήτρης Σαζακύρης μας θυμίζει ότι ήσουν πριν 15 χρόνια εδώ πέρα και γι' αυτό χειροκρότησε στην αλλαγή σου. Ήρθε η ομάδα σου, πήρε τον ένα βαθμό. Νίκη θέλετε και στη τελευταία αγωνιστική. Ένα σχόλιο. Σίγουρα, έτσι πως ήρθε το αποτέλεσμα, πάλι νίκη θέλουμε στο τέλος. Εμείς δείξαμε ότι στα σενάρια δεν έχουμε καμιά σχέση με τα σενάρια. Παίξαμε την μπάλα μας, μπορέσαμε να βάλουμε το γκολ και φύγαμε και με ένα χ. Στεναχώρησε την παλιά σου ομάδα. Σίγουρα η Λαμία πιστεύω ότι θα πάει στα play-off. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει δυνατότητα η Λάρισα να νικήσει τον Ηρακλή στη τελευταία αγωνιστική. Έτσι νομίζω. Εύχομαι να πάει στα play-off και ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.